Πριν λήξουμε και τυπικά τις εργασίες του Τετάρτου Συνεδρίου μας, θα σας ανακοινώσουμε και το πειθαρχικό μας συμβούλιο, το οποίο αποτελείται από συναγωνιστές. Η συναγωνίστρια Κακοπαιγίδου Χρυσής με 3.170, ο συναγωνιστής Καρατόλιας Χρήστος με 2.800, ο συναγωνιστής Πιατόπουλος με 2.220, ο συναγωνιστής Μπαϊκούσης με 2.100 και η συναγωνίστρια Χατζηδήμα με 1.990. Όσοι ανεβαίνουν προς τα πάνω προς την Βόρεια Ελλάδα, να έχετε υπόψη σας ότι υπάρχει ένα πούλμαν με προορισμό του Κοζάνη. Εάν είναι λοιπόν κάποιος να ανέβει προς τα εκεί, παρακαλώ να συνεννοηθεί με τους συναγωνιστές. Μπορείς να έρθεις μαζί μας, να πάμε στη δουλειά. Έτσι ώστε να μάθουν τι ώρα θα πει το Μήπως και προλάβουμε. Μια φωτογραφία μπροστά. Καθαράς Κώστας. Εκτελεστική.
Έτοιμοι. Έτοιμοι είμαστε, έτοιμοι. Μισό λεπτό και στο βίντεο λιγάκι. Κοιτάτε λιγάκι. Μάκη, το συναγωνιστή με τα γένια βγάλε μια είναι αραιός. Εάν δεν κατέβουν, δεν θέλουν να κατέβουν. Άγγι! Καλά. Τελειώσαμε. Κάτσε 2 άτομα θα ψάχνουν τώρα. 2 άτομα. Ναι, κάτσε να βγάλεις και στο πίσω. Τα παιδιά που ανεβείτε να πάνε. Το πώς θα γίνονται και αν θα γίνονται στο ίδιο. Αλλά χωρίς εκπαιδευτικές διαδικασίες δεν έχουμε ασφαλιστική δικλείδα εναντίον των καιροσκόπων του χώρου. Δηλαδή η πρότασή μου είναι με το συναγωνιστή, η ίδια με το συναγωνιστή. Έγινε ολόκληρη η επιχειρηματολογία τώρα εναντίον του Μάρκου. Αλλά από την ιστορία που έχουμε στο κίνημα, από την παλιά που ήμουν το θέμα του αν ένας βγαίνει στην εκτελεστική και είναι ήδη στέλεχος ή όχι, τι θα γίνει μετά αμέσως, δεν παίζει τόσο ρόλο, διότι πολλοί γίναν στελέχοι και νομίζω ότι φύγαν κιόλας. Απέκτησαν το κόκκινο και φύγανε. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι τόσο τρομερή σημασία το αν θα γίνει και έπειτα θα περάσει στην εκπαίδευση. Δεν είναι τόσο τρομερό. Έχουμε παραδείγματα, το ξέρουμε. Αν μπορούσατε όλοι να ακούσετε το συναγωνιστή. Δεν χρειάζεται να το αποδείξουν και μόνο με μια απλά τυπική διαδικασία. Έχουν αποδείξει ότι είναι ένα σώμα, μια ψυχή με το κίνημα. Μια τυπική διαδικασία λοιπόν τους κρατάει πολλές φορές μακριά από τον αγώνα, από το να συμμετέχουν σε κάποιο όργανο που πιθανόν να μπορούν να προσφέρουν πολλά πράγματα περισσότερο από ό,τι προσφέρουν κάποιοι άλλοι σήμερα. Και πάντα να μην ξεχνάμε ότι αύριο θα έχουμε αρχιερεσίες από τις 9 η ώρα μέχρι τις 10.30. Εκεί λοιπόν πρέπει να δούμε τα πράγματα ρεαλιστικά και να δούμε τις δυνατότητές μας. Όμως και πάλι λέω ότι και στις περιπτώσεις αυτές η επιλογή γίνεται με αρκετά δυνατά κριτήρια, με κριτήρια τα οποία τα έχει δώσει ένας συναγωνιστής μέσα στον αγώνα χρόνια ολόκληρα. Και εν πάση περιπτώσει υπάρχει η δέσμευση ότι αυτός θα πρέπει να περάσει ούτως ή άλλως από τις σχολές τελικών του κινήματος. Περνάμε σε μια φάση, σε μια καινούργια φάση, φτιάξαμε μια νεολαία, ζητάμε να προχωρήσουμε στη δημιουργία κομματικού μηχανισμού. Νέοι άνθρωποι, καινούργιοι άνθρωποι από όλη την Ελλάδα ζητούν να πλησιώσουν το κίνημα. Ζητάμε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι να μπορούν να προσφέρουν στο κίνημα, ουσιαστικά. Το οργανωτική μάλλον στην εισήγηση, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής, δύναται να εκλεγεί όποιος διαμένει κατά την διάρκεια της τριετούς θητείας του στην Αττική. Αυτή είναι η πρόταση που κάνει ο συναγωνιστής Μιχαλόπουλος, που ίσχυε στο προηγούμενο καταστατικό μας και την προτείνει προς τον εισηγητή. Τη θεωρώ σωστή και γίνεται αποδεκτή.
να έχουν κάποιο χρονικό χρόνο στο διάστημα. Το οργανωτικό στοιχείο Νέας Ιωνίας δέχεται αυτή την τροποποίηση, δηλαδή να μπορούν να εκλεγούν στην Εκτελεστική Επιτροπή και μία απόφοιτη της Σχολής Τελεχών του Κινήματος, υπό μία προϋπόθεση που θέτει στον εισηγητή να είναι ενεργά μέλη άνω των 2 ετών. Νομίζω ότι το χρονικό περιθώριο που βλέπουμε δεν έχει ουσιαστική βάση. Και γι' αυτό δεν την κάνω αποδεκτή. Υπάρχει δυνατότητα πολλοί συναγωνιστές να μην έχουν το τυπικό, ας πούμε, μιας αιτήσεως εγγραφής, αλλά να είναι κοντά μας χρόνια ολόκληρα. Δηλαδή, αν είναι ένας χρόνος ή αν είναι 6 μήνες, η δυνατότητα επιλογής δίνεται στην Εκτελεστική Επιτροπή να το αξιολογήσει αυτό το πράγμα. Προς συμφέρον πάνω του κινήματος. Δεν λειτουργεί ένα όργανο του κινήματος όπως είναι η Εκτελεστική Επιτροπή ποτέ εις βάρος του κινήματος. Συνεπώς, θεωρώ ότι δεν είναι σωστή αυτή η πρόταση και δεν την κάνω αποδεκτή. Το οργανωτικό στοιχείο Νέας Ιωνίας θέλει να επιμένει στην άποψή του. Να αποσύρει. Το οργανωτικό στοιχείο Πύρονος ζητάει να αποσυρθεί. Άρα αντιπροτείνει λοιπόν ότι δεν δέχεται την τροποποίηση αυτή να μπορούν να εκλεγούν στην Εκτελεστική Επιτροπή και μία απόφοιτη της Σχολής Τελεχών του Κινήματος. Νομίζω ότι διαλόγησα πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα. Ότι ναι, λέει να αποσυρθεί το άρθρο της μη αποφυτίσεως τελεχών, διότι θα φέρει ρογμή στο ουσιαστικότερο σημείο του αγώνος. Ναι, η πρακτική μας έχει δείξει μέχρι σήμερα ότι στέλεχος εννοείται εκείνο το οποίο καθημερινά με επίπονο πεισματικό αγώνα βρίσκεται στην πρώτη γραμμή. Η εκπαίδευσή μας οπωσδήποτε έρχεται να συμπληρώσει την θεωρητική κατάρτιση ενός αγωνιστή. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώνεται ένας αγωνιστής επειδή αποφύτησε σόν και καλά από την Σχολή Τελεχών. Βεβαίως έχει αποκτήσει εφόδια, βεβαίως μέσα από τη Σχολή Τελεχών έχουν βγει τα πιο αξιόλογα μέχρι σήμερα άτομα του κινήματος, πλην όμως και έξω από αυτήν τη διαδικασία υπάρχουν αγωνιστές εξίσου καταξιωμένοι, εξίσου κινηματίες που μπορούν να προσφέρουν την ώρα που πιθανόν κάποιος εκπαιδευτικό της Σχολής Τελεχών δεν θα μπορεί να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Για τον άλλο θα μην ήταν λόγο. Μπορεί να φύγει και να πάει στο εξωτερικό, άλλος μπορεί να φύγει και να πάει στο χωριό του να κάνει τη δουλειά του. Λοιπόν, είναι πολύ οι λόγοι. Δεν την κάνω συνεπώς δεκτή. Εάν επιμένει... Η κεντρική διοίκηση έχει κάνει μια παρατήρηση και λέει ότι η πρόταση αυτή είναι άμεση συνέπεια της προηγουμένης που έγινε αποδεκτή ομοφόνος από εμάς, από τους συνέδρους, και πώς είναι δυνατόν να γίνει δεκτή έτσι αυτή η τροποποίηση όταν δεχτήκαμε την προηγούμενη τροποποίηση του καταστατικού ότι ο γραμματέας της εκτελεστικής γραμματείας της Νεοδαίας θα είναι αυτοδίκαια και αξιοκρατικά το 8ο μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής. Και η Κεντρική Διοίκηση, άμα θέλει να την διευκρινίσει
πρότασή της. Ναι, δύο λόγια μόνο. Όταν δεχόμαστε ότι ο γραμματέας της νεολαίας, που δεν είναι μέλος απόφοιτος σχολής τελεχών, ότι μπαίνει μέσα στην εκτελεστική επιτροπή, είναι μοιραίο από εκεί και πέρα ότι πρέπει να περάσει οπωσδήποτε. Είναι άμεση συνέπεια της προηγουμένης προτάσεως την οποία όλοι μαζί εδέχουμε. Αλλιώς, εν αυτή την περίπτωση, θα παρατηρηθεί το φαινόμενο δύο διαφορετικές διατάξεις του καταστατικού μας να συγκρούονται. Από τη μία μεριά δηλαδή θα λέμε ότι θα γράφει το καταστατικό μέσα ότι ο γραμματέας της νεολαίας, ή μάλλον αφήστε τον γραμματέα της νεολαίας, το αναφέρω σαν παράδειγμα, διότι το δεχτήκαμε όλοι μας αυτό. Ότι κάποιο μέλος του κινήματος θα είναι μέλος της εκτελεστικής επιτροπής του κινήματος χωρίς να είναι απόφοιτος σχολής τελεχών, και πιο κάτω θα έχουμε μια άλλη διάταξη η οποία θα λέει ότι μόνο απόφοιτοι σχολής τελεχών μπορούν να είναι. Είναι ευθυτά της σύγκρουσης. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύω ότι πρέπει να γίνει αποδεκτή η πρόταση του εισηγητού για μόνο και μόνο το λόγο, διότι δεν έχουμε μάθει άλλα να λέμε στη μία σελίδα του καταστατικού μας και άλλα στην άλλη. Με λίγα λόγια, η κεντρική διοίκηση τοποθετήθηκε πολύ σωστά ότι αφού κάνουμε αποδεκτό ότι ο γραμματέας της νεολαίας, ο οποίος δεν είναι απόφοιτος σχολής τελεχών, θα συμμετέχει στην εκτελεστική επιτροπή, γιατί κάποιος άλλος εξίσου επιλεγμένος με πιο καλύτερα κριτήρια ακόμη να μην συμμετέχει. Ο συναγωνιστής Αθανασάκος. σε κατώτερα και σε μεσαία στελέχη. Και όχι στην ανώτατη. Και πρέπει να γίνει νομίζω αυτό για να έχουμε και αργότερα, αν διευκαιριστεί, να έχει όλη η κεντρική διοίκηση και η εξωτερική επιτροπή δυνατότητα μικρότερων ελιγμών. Και μείνει και λίγο πιο παλιά, τα πιο παλιά χρόνια διαδόταν αυτό, γιατί είμαστε πιο νέοι και δεν είχαμε δυνατότητα. Δεν είχαμε δυνατότητα για μεγαλύτερα, για ανθρώπους αρκετά μεγάλους ηλικία. Τώρα που το κόμμα, το κίνημα παροποιείται, αυτό πρέπει να φύγει. Ο συναγωνιστής Αθανασάκος έθεσε πιο πολύ ένα θέμα. Όσον αφορά την εκπαίδευση, η εκπαίδευση γίνεται πάντοτε για τα μέλη τα οποία αγωνίζονται και δεν είναι πλήρη διάκριση αν αυτά είναι κατώτερα ή αν δεν υπάρχουν ανώτερα και κατώτερα. Ανώτερος και κατώτερος καταξιώνεται μέσα από τον ίδιο τον αγώνα. Όσον αφορά τα εκπαιδευτικά λοιπόν. Από εκεί και πέρα, βεβαίως θα κρατήσουμε πάντα την εκπαίδευση σαν κόρη οφθαλμού. Αυτό τουλάχιστον θα πρέπει να μην μας τολώσει στα νερά. Δεν ζητάμε να καταργήσουμε την εκπαίδευση. Ουσιαστικά το οργανωτικό στοιχείο Σπάρτης δεν αντιρρεί. Αφού δέχεται το μείζον, δέχεται και το έλαστον. Άρα λοιπόν συμφωνεί με τον εισηγητή. Γαλατσίου, συγγνώμη. Είπα Σπάρτης, είναι δίπλα του. Θα παρακαλούσα τον εισηγητή να μας επαναλάβει με τις προσθήκες που έχει δεχτεί μέχρι στιγμής ποια είναι η πρόταση για να την κατανοήσουμε και να μην μακρηγορούμε, γιατί έτσι πελαγοδρομούμε νομίζω και ξεχνάμε. Δηλαδή την έχουμε συνολικά μπροστά μας αυτή τη στιγμή. Μήπως και μας λύσει τα προβλήματα, γιατί δεν είναι τόσο ουσιαστικό. Κάπου συμφωνούμε όλοι. Σε περίπτωση που τα ανωτέρως δεν δύναται να τηρηθούν, κατ' εξαίρεση και κατ' επιλογή, τα αρμόδια όργανα του κινήματος δύναται αιτιολογημένα να εκλέξουν για την εκτελεστική επιτροπή μέλη τα οποία δεν πληρούν τις ανωτέρω προϋποθέσεις. Εδώ, επειδή μιλάμε στο πληθυντικό και αναφέρουμε και την παράγραφο που λέει για τους διαμένοντας στην Αθήνα, έχω κάνει αποδεκτή την πρόταση του συναγωνιστού Μιχαλόπουλου από το Οργανωτικό Στοιχείο Παπάγου, ο οποίος αναφέρει ότι μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής δύναται να εκλεγεί μόνο εφόσον είναι κατά τη διάρκεια της θητείας του μόνιμος κάτοικος Αττικής.
Άρα αλλάζει η μορφή της προσθήκης και λέμε ότι σε περίπτωση που όχι τα ανωτέρω, το οργανωτικό στοιχείο Πειραιώς συμφωνεί ουσιαστικά στην πρότασή του αυτή με την τροποποίηση της εισηγήσεως του συναγωνιστού Παπαδόπουλου. Δεκτή η εισήγηση που την προϋπόθεση δεν σταματεί. Να παρακάμψετε τελείως τις σχολές τηλεφώνου. Για. Εξυπακούεται αυτό, δεν χρειάζεται. Συμφωνήσω ουσιαστικά με αυτό. Λοιπόν, αλλάζει και γίνεται ότι τα αρμόδια όργανα του κινήματος δίνονται δικαιολογημένα να εκλέξουν για την Εκτελεστική Επιτροπή μέλη τα οποία δεν πληρούν την προϋπόθεση να είναι απόφοιτοι της σχολής τελεχώνου. Ειδικά σε αυτή την περίπτωση, μια απόφοιτη της σχολής τελεχώνου θα πρέπει το μέλος αυτό να παρακολουθήσει την πρώτη σχολή τελεχώνου που θα λειτουργήσει μετά την εκλογή του. Ναι, ο συναγωνιστής Καρατόλιας, αλλά έχουμε γραπτές προτάσεις. Όχι, προηγούνται γραπτές. Η εκπαίδευση, όπως είπε ο κ. Συναγωνιστής, είναι η ουσία του αγώνα. Δεν μπορεί κάποιος τέλος, αυτό να μην έχει τελειώσει σχολή τελικών, να είναι στην Εκτελεστική Επιτροπή. Δεν έχω καμία ιδιαίτερη μόρφωση, ερώτηση είναι. Αλλά η σχολή τελικών έχει διδάξει πολλά. Από την εμπειρία σας λέω και το τονίζω σε όλο το συνέδριο ότι το στέλος που θα συμμετάσχει στην σχολή τελικών πρέπει οπωσδήποτε να έχει σχολή τελικών. Να έχει στην Εκτελεστική Επιτροπή, να έχει τελειώσει σχολή τελικών. Αυτό το πράγμα στο λέω από την εμπειρία μου. Σας επαναλαμβάνω ότι δεν έχω καμία ιδιαίτερη μόρφωση. Είναι μια ερώτηση. Αν μου επιτρέψει να αγωνιστεί μια παρέμβαση, η ασφαλιστική δικλείδα ότι οι ικανότεροι, οι πιο αγωνιστές που θα εκλεγούν στην Εκτελεστική Επιτροπή, αφού εκλέγονται μέσα από το ίδιο το σώμα των συνέδρων, από εμάς δηλαδή, είμαστε εμείς οι ίδιοι. Άρα λοιπόν, τι φοβόμαστε, δεν τους εκλέγει κανείς άλλος. Να συμπληρώσω ότι δεν θέλουμε στους συναγωνιστάς, δεν έχουν τελειώσει σχολή τελικών. Αυτό συγκαταλυσμένο. Αλλά η σχολή τελικών θα τους διδάξει πολλά. Συναγωνιστή Καρατόλια, να σε ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Είσαι απόφοιτος της σχολής τελεχών της πρώτης Θεσσαλίας, αν θυμάμαι καλά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχει πρόβλημα, ας πούμε, να εκλέξουμε ένα άτομο. Το κίνημα σου δίνει εντολή. Άφησε τη δουλειά σου από τα Φάρσατα, κατέβα στην Αθήνα για να μπει μέσα στη σχολή τελεχών. Μέσα στην εκτελεστική. Είναι εντολή του κινήματος αυτή. Δεν έχουμε ρε παιδί μου 7, έχουμε 6. Αυτό δεν μπορεί να το γνωρίζεις εσύ πόσοι υπάρχουν. Εγώ ρωτώ, εάν αύριο σκοτωθούν όσοι υπάρχουν και το κίνημα σου δίνει εντολή, κατέβα στην Αθήνα να μπει στην Εκτελεστική Επιτροπή, μια και είσαι απόφοιτος. Θα σας απαντήσω και αυτό, νομίζω, αν κάποιος είναι πραγματικά στην Εκτελεστική Επιτροπή θα κατέβει από τα Φάρσατα και θα κατέβει από τον Ράμα. Η δήλωση αυτή βέβαια είναι αποτέλεσμα παρορμητισμού και όχι ότι το εννοείς κιόλας. Δεν νομίζω ότι το εννοείς. Αν το εννοείς πραγματικά, τότε να το λάβουμε υπόψη. Και ανάγκη μπορώ να πω γιατί από την ώρα ο τόπος μας έχει ανάγκη από την πρώτη του λυκισμού. Λοιπόν, εάν υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση, να τεθεί γραπτός και να τεθεί σε ψηφοφορία για να μην μακρηγορούμε. Κάνουμε ένα διάλογο χωρίς νόημα. Σε ψηφοφορία, κάθε σύνδεσμος, ας αναλογιστεί τη συνέντευξη. Το οργανωτικό στοιχείο Λαμία έχει δώσει μια γραπτή παρατήρηση. Η εκλογή μέλους από την Εκτελεστική Επιτροπή, αυτό λέτε.
να επικυρώνεται στην αμέσως επόμενη σύγκληση της Διοικούης Επιτροπής από την οποία εξελέγει. Τίθεται υπόψη του εισηγητού. Είπαμε, δεν θα επιλέγει η Εκτελεστική Επιτροπή και θα βάζει το μέλος αυτό. Άλλωστε, αυτό συναγωνιστές γίνεται και με τους αποφύτους. Όταν κάποια στιγμή στην προηγούμενη τριετία προέκυψε πάλι πρόβλημα, γιατί κάποιοι συναγωνιστές από την Εκτελεστική Επιτροπή έπαψαν να συμμετέχουν για κάποιους λόγους, και εγώ παραδείγματος χάρη που μπήκα στην Εκτελεστική Επιτροπή, επικυρώθηκε η εισδοχή μου από την διοικούσα. Προτάθηκε από την Εκτελεστική Επιτροπή το μέλος που λέγεται Παπαδόπουλος Σπύρος και η διοικούσα το επικύρωσε. Αυτό εξυπακούεται νομίζω. Όχι τα χέρια, υπάρχουν γραπτές προτάσεις εδώ, να τις δώσετε γραπτές άμα θέλετε και να μην θυμάται ο καθένας τη διαδικασία στην πορεία. Από την αρχή είπαμε. Αυτά που έχω εδώ μπροστά μου γραμμένα, τι θα τα κάνω εάν πεταγώσα στο ίδιο το χέρι. Η τοπική οργάνωση Θεσσαλονίκης νομίζω ότι τοποθετεί σωστότερα από όλους το θέμα. Επειδή η σημερινή κατάσταση του κινήματος είναι τέτοια, δεν είναι θέμα αν είναι η κατάσταση δεν είναι, αλλά η ουσία θα κρατήσουμε. Και είναι αναγκαία αυτή η τροποποίηση, προτείνουμε να γίνει δεκτή, αλλά με τον περιορισμό στο επόμενο συνέδριο να είναι στο πρώτο άρθρο που θα πρέπει να τροποποιηθεί. Τι μας λέει με άλλα λόγια η τοπική οργάνωση Θεσσαλονίκης? Ότι αυτή η τροποποίηση ισχύει για 3 χρόνια με το επόμενο συνέδριο. Το συνέδριο, σαν ανώτατο καθοδηγητικό όργανο του κινήματος, έχει δικαίωμα να τροποποιεί, να προσθέτει, να αλλάζει ριζικά, να απορρίπτει, να απαλύνει ολόκληρες παραγράφους από το καταστατικό. Ως εκ τούτου λοιπόν δεν είμαστε δέσμοι καμιάς διαδικασίας, οι ίδιοι το ψηφίζουμε σήμερα, οι ίδιοι ύστερα από 3 χρόνια το τροποποιούμε ή του δίνουμε μια άλλη διάσταση με βάση τις εμπειρίες και τις ανάγκες που προέκυψαν στην τριετία που πέρασε. Να μην μακρηγορούμε λοιπόν, βλέπουμε τις ανάγκες μας σήμερα και για 3 χρόνια μέχρι το επόμενο συνέδριο. Έτσι πρέπει να το δούμε το θέμα. Που εξελέγει και που είναι μία απόκτωση της σχολής τελεχών. Το γράφουμε αυτό όταν θα λειτουργήσει η πρώτη σχολή τελεχών. Θα λειτουργήσει σε 3 μήνες, τι σημασία έχει αυτό? Θα δεσμευτούμε χρονικά. Και αν δεν είναι 6 μήνες και είναι 7, τι θα γίνει δηλαδή? Δεν είναι θέμα χρονικού όριου. Ναι, συναγωνιστή, θα πούμε. Σε 6 μήνες πρέπει να συνεδριάσει η Διοικούσα Επιτροπή. Εντός 6 μήνων. Αν είναι 7 μήνες, δηλαδή είναι 7,5, ξέρουμε πολύ καλά και εσύ το ξέρεις ακόμα καλύτερα, ότι για να λειτουργήσει μια σχολή τελεχών υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Έτσι. Λοιπόν, είναι δυνατόν να λειτουργήσουμε μια σχολή τελεχών για έναν άνθρωπο μόνο? Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Δεν μπορεί να δεσμευτεί χρονικά αυτό το πράγμα. Μπορεί να λειτουργήσει αύριο, μπορεί μεθαύριο, μπορεί σε 3 μήνες, μπορεί σε 6, μπορεί σε 9. Μπορεί και καθόλου. Όχι, το καθόλου δεν ισχύει. Για κάθε περίπτωση υπάρχει μια επικυρωμένη άποψη που θα την εκφράσω στο συνέδριο από εκεί πέρα. Θέλουμε και έναν όρο μας πλέον. Είπαμε, πρέπει να διευκολύνουμε τις λειτουργίες μας. Αυτό θα πρέπει να το σκεφτούμε καλά. Το οργανωτικό στοιχείο διαρκείας συμφωνεί με την εισήγηση, αλλά λέει αν μπορούσε να μπει κάποιος περιορισμός και σχετικά με το πόσα μέλη μπορούν να συμμετέχουν στην Εκτελεστική Επιτροπή χωρίς να είναι απόφοιτοι, χωρίς να έχουν τελειώσει τη σχολή τελεχών. Αυτό δεν είναι σωστό, γιατί δεν είναι αξιολογικό. Δεν μπορούν να βγουν κάποιοι όροι. Δεν γίνεται δεκτό. Όταν υπάρχουν άξιοι, να προωθούνται. Όταν υπάρχουν καλύτεροι, να προωθούνται. Σε αυτή την περίπτωση. Εννοώ δηλαδή ότι όλα τα μέλη μπορεί να μην έχουν περάσει σχολή τελεχών.
είπαμε ότι αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να διευκολύνουμε μια λειτουργία. Δεν θα φτάσουμε ποτέ σε αυτό το σημείο. Και πάντοτε όταν θα επιλέγουμε έναν άνθρωπο, θα τον επιλέγουμε με αυστηρά κριτήρια. Λοιπόν, νομίζω ότι τραβάμε πάρα πολύ μακριά. Προσπαθούμε ακριβώς να φτιάξουμε ένα όργανο, να λειτουργήσουμε εξωτερικές διαδικασίες, να μην είμαστε μια σχολή μια εκτελεστική επιτροπή, απλώς τυπικά να έχουμε κάποιες προϋποθέσεις, οι μισοί να μην μπορούν να αποδώσουν για ανθρώπινους λόγους. Από εκεί και πέρα δεν θα λειτουργήσει ούτε εκπαίδευση. Λοιπόν, μην πιάνουμε τώρα ακραίες περιπτώσεις. Δεν γίνεται αποδεκτό. Αυτό είναι ακριβώς αναξιολογικό. Εγώ να τεθεί όριο. Το τοπική οργάνωση Παρίσης λέει ότι συμφωνεί με την προσθήκη αυτή και την τροποποίηση του καταστατικού και προχωράει πιο κάτω και λέει και αν δεν αποφυτίσει από τη σχολή στελεχών στην πρώτη σχολή στελεχών εννοεί αυτός ο οποίος είναι μια απόφυτος, μα διαγράφεται από την εκτελεστική, νομίζω ότι δεν είναι σωστά διατυπωμένο, αλλά προφανώς εννοεί ότι μπορεί να αντικαθίσταται από την Διοικούσα Επιτροπή. Αυτό δεν εννοείται. Είναι λογικό αυτό. Η Διοικούσα Επιτροπή, όπως γνωρίζετε με βάση το καταστατικό, εκφακούεται, δηλαδή δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερα να το επισημάνουμε. Η Διοικούσα Επιτροπή έχει αυτή τη δυνατότητα διότι λειτουργεί κάθε 6 μήνες μεταξύ δύο συνεδρίων και καλύπτει τα κενά της Εκτελεστικής Επιτροπής, του Διδακτικού, της Εξελεκτικής κτλ. Με αυτό το πνεύμα λοιπόν, τίθεται υπόψη του εισηγητού, αλλά νομίζω ότι είναι πλεονασμό. Θέλω να πω ότι δεν είναι πλεονασμό, γιατί από τη στιγμή που θα μπει το άρθρο να παίρνουν μία απόφαση της σχολής τελεχών στην Εκτελεστική Επιτροπή, από εκεί και πέρα μπορεί, αν δεν υπάρχει προσθήκη ότι εφόσον αποφυτίσει από την πρώτη σχολή τελεχών, τότε να συνεχίσει να είναι στην Εκτελεστική Επιτροπή, μπορεί κάλλιστα η Διοικούσα Επιτροπή έχει την δυνατότητα να συνεχίσει να τον έχει, να είναι το συγκεκριμένο μέρος του κινήματος, να είναι στην Εκτελεστική Επιτροπή. Αυτό όμως είναι έμεση παραγνώριση της λειτουργίας, της επιλεκτικής λειτουργίας της σχολής τελεχών. Δηλαδή, μια σχολή τελεχών απορρίπτει ένα άτομο για τον ΑΒΓ λόγο και η Εκτελεστική Επιτροπή μπορεί έχει το καταστατικό δικαίωμα να το δεχτεί. Άρα πρέπει να προσθεθεί όπως θέλει. Πάντως, όσον αφορά το θέμα της επιλεκτικής διαδικασίας, νομίζω ότι αυτή γίνεται στον καθημερινό αγώνα. Έτσι, δεν γίνεται μέσα σε μια σχολή. Και να καλύψει κάποια κενά, να πούμε στην Εκτελεστική Επιτροπή. Λοιπόν, από εκεί πέρα να διαγράψει για αυτόν τον λόγο που επικαλείσαι το άτομο αυτό, βεβαίως αυτό δεν είναι σωστό, γιατί δεν διαγράφουν κάποιο μέρος επειδή έτσι αν το περάσει στις διαδικασίες το κίνημα. Νομίζω ότι μακρηγορούμε αυτή τη στιγμή, διότι στην πορεία ήταν κάτι που το είχαμε προβλέψει και αυτό είπαμε. Μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 3 με 5 λεπτών να δίνονται γραπτές παρατηρήσεις και οι αντιρρήσεις και μακρηγορούμε αυτή τη στιγμή. Έχουν διαμορφωθεί και αυτές τις προτάσεις που έχω εδώ μπροστά μου 3 βασικά άποψεις. Η μία άποψη λέει είναι του εισηγητού να τροποποιήσουμε το καταστατικό και να πούμε ότι μπορούν να επιλεγούν για την εκτελεστική και μία απόφαση της σχολής τελεχών. Υπάρχει μια άλλη άποψη που λέει όχι μόνο από την Εκτελεστική Επιτροπή και υπάρχει και μια τρίτη που δέχεται αυτή την άποψη και που λέει με κάποιο τρόπο μετά να περάσουν από τις σχολές τελεχών αυτοί οι οποίοι εξελέγησαν από το συνέδριο στην Εκτελεστική Επιτροπή, αλλά είναι μια απόφαση. Λοιπόν, πάνω σε αυτούς τους άξονες θα παρακαλούσα να κινηθεί η διαδικασία, διότι έτσι θα μακρηγορήσουμε, έχουμε και άλλα θέματα και δεν θα βγει άκρη. Πάνω σε αυτούς τους άξονες θα γίνει συζήτηση. Ποιοι επιμένουν λοιπόν. Και νομίζω ότι ο συγκερασμός της απόψεως που λέει να μπουν και μη μέλη μία απόφαση της σχολής τελεχών στην Εκτελεστική Επιτροπή, υπό την προϋπόθεση ότι θα φροντίσει το κίνημα μετά να, αφού τους έχει πει για την Εκτελεστική Επιτροπή ικανούς, να τους περάσει και από εκπαίδευση σε ένα λογικό χρονικό διάστημα, ο συγκερασμός αυτής της απόψεως είναι καλύτερη λύση και τελειώνει με αυτή την τροποποίηση γιατί μακρηγορούμε να κατασταθεί.
Σε ψηφοφορία τελειώνει. Ξαναδιαβάζω πάλι, γιατί τα αρμόδια όργανα του κινήματος δίναν δικαιολογημένα να εκλέξουν την Εκτελεστική Επιτροπή μέλη τα οποία δεν πληρούν την προϋπόθεση αποκρίτησης της σχολής τελεχών. Ειδικά για την περίπτωση μη αποκρίτησης σχολής τελεχών, θα πρέπει το μέλος αυτό να παρακολουθήσει υποχρεωτικά την πρώτη σχολή τελεχών που θα λειτουργήσει πάνω στην εκλογή του. Αυτή είναι η εισήγηση. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Συναδελφοί Τσάκα, σε παρακαλώ. Δεν διαφωνώ καθόλου με το θέμα, αλλά υπάρχει ένα σημαντικό. Ότι να περάσει, να μην αγωνίσουμε τη σχολή τελικών, να περάσει τις εκπαιδευτικές διαδικασίες μέχρι και τη σχολή τελικών. Γιατί μπορεί πιθανόν να μην έχει περάσει τους άλλους 2 μήνες. Εξυπακούεται. Εντάξει. Λοιπόν, προχωράμε στην τελευταία εισήγηση που είναι τροποποίηση καταστατικού. Τη σελίδα 20. Άρθρο 15. Διοικούσα Επιτροπή. Παράγραφος Α. Προτείνουμε τη διεύρυνση της Διοικούσης Επιτροπής. Αυτό αιτιολογείται και προκύπτει μετά την δημιουργία της Εθνικιστικής Νεολαίας Ελλάδος και τις αποφάσεις των αρμοδίων οργάνων του κινήματος να προχωρήσουμε στη συγκρότηση κομματικού μηχανισμού, γεγονός που διευρύνει τους οργανωτικούς και πολιτικούς ορίζοντες του κινήματος. Εισηγούμεθα, συνεπώς, την τροποποίηση της παραγράφου Α του άρθρου 15, σελίδα 20 και στο σημείο που αναφέρει. Η σύνθεση της Διοικούσης Επιτροπής είναι 25 μελής. Προτείνουμε η σύνθεση της Διοικούσης Επιτροπής είναι 3 μελής, 5 μέλη των οποίων είναι της νεολαίας. Ζητάμε δηλαδή να αυξήσουμε την δυνατότητα εκλογής μελών του κινήματος για την Διοικούσα Επιτροπής κατά 5 τον αριθμό. Ήταν 25 μέχρι σήμερα, θα γίνουν 30 και 5 τα οποία είναι τα μέλη της αντιπροσωπείας της Εθνικιστικής Νεολαίας Ελλάδος. Αυτή την εισήγηση τη θέλουμε υπόψη, εάν υπάρχουν αντιρρήσεις, να τεθούν και να προχωρήσουμε. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Σταυρωτής Παπαδόπουλος μας είπε απλά και καθαρά ότι αύριο, εφόσον γίνει δεκτή, υπό την προϋπόθεση ότι θα γίνει δεκτή αυτή η τροποποίηση του καταστατικού, θα επιλέξουμε το πρωί 9 με 11 που υπάρχει σχετικό θέμα στο πρόγραμμα του συνεδρίου μας, θα επιλέξουμε 23 στελέχη του κινήματος για να επαντρώσουν την Διοικούσα Επιτροπή. Ο αρχηγός του κινήματος είναι ο 24ος, τα 6 μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής θα είναι τα υπόλοιπα 30, συμπληρώνοντας τον αριθμό. Ο αρχηγός της νεολαίας, σαν μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής που θα είναι ο 8ος, συμμετέχει αυτοδίκαια και στην Διοικούσα Επιτροπή και η νεολαία επιπλέον κάθε φορά θα μας δίνει μέσα από το συνέδριό της 4 μέλη για την Διοικούσα Επιτροπή, συνολικά 35. Μέχρι όμως που η νεολαία να κάνει το πρώτο πανελλήνιο συνέδριό της και να επιλέξει αυτά τα 4 μέλη και τον αρχηγό, ποιος θα είναι μέσα από το συνέδριό της, ο μεν αρχηγός έχει επιλεγεί από την Εκτελεστική Επιτροπή προσωρινά μέχρι που να γίνει το πρώτο συνέδριο. Τα δε 4 μέλη που θα συμμετέχουν στη Διοικούσα Επιτροπή θα οριστούν
από τον αρχηγό της νεολαίας μεταβατικά μέχρι να γίνει το πρώτο συνέδριο. Αυτό μας είπε με άλλα λόγια. Υπάρχει κάποια αντίρρηση πάνω σε αυτό? Δεν βλέπω καμία. Εγκρίνεται λοιπόν ομόφωνα αυτή η Είναι λίγο κουραστικό για τους φίλους, ιδιαίτερα του κινήματος, ενώ είναι ουσιαστικά για μας αυτά τα θέματα τροποποίησης του καταστατικού, κάπου κουράζουν, αλλά ξεφύγαμε λοιπόν από αυτό το θέμα που είχε κάποιες λεπτομέρειες και ουσία ταυτόχρονα για μας τους αντιπροσώπους του κινήματος που συμμετέχουμε ενεργά στις διαδικασίες, και τώρα θα μπούμε σε θέματα πολιτικών αρχών του κινήματος που είναι πιο ουσιαστικά. Ένα τέτοιο θέμα, και το πρώτο μας, είναι η εθνική άμυνα, μια εισήγηση η οποία δημιούργησε πριν από 2,5 χρόνια ένταση δημοσιότητος στον τύπο. Ασχολήθηκαν πάρα πολλά κόμματα με αυτή την εισήγηση που αναφέρεται στην εθνική μας άμυνα, στην έννοια του στρατευμένου λαού, όπως την ονειρευόμαστε εμείς σε ένα εθνικό κράτος, και έδωσε την ευκαιρία στο ΠΑΣΟΚ, τότε που εμείς συζητούσαμε σε προσυνεδριακές συνδιασκέψεις σε όλη την Ελλάδα το θέμα εθνική άμυνα, να εφαρμόσει το ΠΑΣΟΚ σαν κυβέρνηση με τον Δροσογιάννη, αν δεν κάνω λάθος, Υπουργό Εθνικής Αμήνης, την παλαϊκή εκείνη περιβόητη άμυνα, την οποία δεν μπόρεσε να προχωρήσει. Με αυτό το θέμα λοιπόν, ο συνταγωνιστής Κουρτογλου θα μας εισηγηθεί το θέμα εθνική άμυνα. Ξεκινάω για να διαβάσω, για να το πω. Ναι. Πάμε στο θέμα της διαδικασίας. Ναι. Δεν ακουστήκαμε. Σε θέματα διαδικαστικά στην αρχή συναγωνιστή που τόνισε τη διαδικασία. Ναι, σε θέματα διαδικασίας θα πρέπει να παρατηρηθεί. Πες μας λοιπόν, ποιο είναι το θέμα. Θα θέλαμε από τον συγκεκριτή, τον κάθε συγκεκριτή, Ναι. να μην βγαίνει κάποια πρόταση και να λέει αυτή είναι σωστή και κάποια δεν είναι. Κάτι άλλο. Από τα μέλη της Συγκεντρικής Επιτροπής, της Συγκεντρικής Διοικήσεως, να μην πληρώνομουν, να μην περιφέρονται μέσα στους συνέδρους, γιατί είναι στο το ίδιο. Αυτή τη στιγμή κάνουμε ένα συνέδριο εθνικό. Και δεν πρέπει να διαμορφώνουμε καταστάσεις. Με κάτι τέτοια πράγματα αυτή η πρόταση είναι σωστή. Ή κάποιος άλλος σηκώνοντας το χέρι έτσι. Ή κάποιος άλλος χειροκροτώντας τόσο. Ο καθένας είναι υπεύθυνος. Και αυτό μας πει. Αυτό είναι σωστό που λες, πρέπει να είμαστε πειθαρχημένοι συναγωνιστοί, αλλά δεν νομίζω ότι έγινε κάποια παραβίαση διαδικασία από πλευρά του Προεδρείου και εισηγητού τηρήθηκε. Από τη στιγμή που το πίσω, για να μην δημιουργηθεί κάτι άλλο πρόβλημα. Ο εισηγητής Παρατηρήσαμε ορισμένα πράγματα, τα οποία στάσουν στη διαμαρτία. Ο εισηγητής έχει τη δυνατότητα να πει ότι ναι, σωστό, έκανα παράληψη και δεν ενσωμάτωσα αυτό την εισήγησή μου. Το δέχεται και το ενσωματώνει. Μα ακούστηκε. Εάν υπάρχει κάποια αντίρρηση, αυτή η αντίρρηση και αν δεν δεχτεί ο εισηγητής της υπόψη του σώματος. Ακούστηκε ότι η εισήγηση της κεντρικής διοικήσεως είναι σωστή. Και τελικά η εισήγηση της κεντρικής διοικήσεως δεν πέρασε.